Ακούτε τα podcast του 902.gr. Σήμερα έχουμε στο στούντιο καλεσμένο και θα πάμε με συζήτηση μετεκλογική αλλά και προεκλογική. Μην τρομάζετε, δεν έχετε χάσει κάποιο επεισόδιο. Απλά είναι κοντά μας ο Νίκος Οφιανός, μέλος του πολιτικού γραφείου της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ και υποψήφιος δήμαρχος Αθήνας με τη Λαϊκή Συσπήρωση. Νίκο, καλησπέρα, ευχαριστούμε πολύ που είσαι μαζί μας. Καλησπέρα, υποχρέωσή μας. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε με ένα σχόλιο για τις εκλογικές αναμετρήσεις που προηγήθηκαν. Είχαμε το Μάιο και τον Ιούνιο εκλογές. Πώς βγήκε το ΚΚΕ από αυτές τις μάχες και ποια είναι τα επόμενα βήματα, με δεδομένο ότι το πρόγραμμα της επόμενης μέρας που λέγαμε προεκλογικά είναι εδώ. Το κόμμα μας είχε μια εκλογική επιτυχία σε έναν αρνητικό πολιτικό συσχετισμό. Είχε μια καθαρή άνοδο των ποσοστών του, περίπου 2,5 μονάδες, 100.000 νέοι ψήφοι, 6 κομμουνιστές βουλευτές περισσότεροι σε αυτό το αστικό κοινοβούλιο. Η σύγκριση φυσικά γίνεται με το 19, γίνεται με την τετραετία της κυβέρνησης Μητσοτάκη και φυσικά αυτή η εκλογική επιτυχία έχει άμεση σχέση με τη σοβαρή προσπάθεια που έκανε το κόμμα μας όλα αυτά τα χρόνια να οργανωθούν αγώνες, να σηματοδοτηθούν οι πολιτικές εξελίξεις που είχαμε από σοβαρές αντιδράσεις, από μια ευρύτερη συσπήρωση εργατικών, λαϊκών, νεανικών δυνάμεων, από επιτυχίες στο συνδικαλιστικό κίνημα, στο κίνημα της νεολαίας, στους φοιτητές, στους μαθητές. Όλα αυτά διαμόρφωσαν τις δυνατότητες που εκφράστηκαν με την εκλογική ενίσχυση του κόμματός μας και φυσικά θα έλεγα ότι εισπράξαμε και μεταχρονολογημένα μια συνολικότερη δουλειά που γίνεται όλα αυτά τα χρόνια από τότε που γνωρίσαμε την πρώτη φορά αριστερά, δηλαδή ένα οπορτουνιστικό κόμμα που μετεξελίχθηκε σε σοσιαλδημοκρατικό φορέα αστικής διαχείρισης. Η επιμονή που είχε το κόμμα μας σε σχέση με τον ρόλο των αστικών κυβερνήσεων, τη στάση ενός κομμουνιστικού κόμματος απέναντι σε αυτές, τη στάση απέναντι στους υπεριαλιστικούς οργανισμούς, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ, την αλήθεια που είπαμε σε όλους τους τόνους, που σε προηγούμενα χρόνια ήταν πιο δύσκολο να κατανοηθεί, τώρα έγινε πιο κατανοητό, ότι δεν μπορεί ο άνθρωπος να ανέβει πάνω από το κεφάλαιο, ή θα συγκρουστείς με το κεφάλαιο, ή θα τελειώσει με το σύστημα της εκμετάλλευσης, αλλιώς δεν μπορείς να διαμορφώσεις μια εξουσία η οποία θα απαντήσει στα σημερινά, στα σύγχρονα, στα οξυμένα λαϊκά προβλήματα και θα δώσει προοπτικές στο λαό, στην νεολαία. Φυσικά αυτή η προσπάθεια του κόμματός μας έγινε με την αποφασιστική συμβολή των μελών, των φίλων του κόμματος και της ΚΝΕ, αλλά και με μια ευρύτερη, πιο ορατή από άλλες εκλογικές αναμετρήσεις, συμπόρευση με κόσμο που προέρχεται, που ψήφιζε ΣΥΡΙΖΑ στο παρελθόν, Ανταρσία, άλλους πολιτικούς χώρους, συμπορεύτηκε με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας και αυτή η συμπόρευση είναι για μας ένα μεγάλο σύν, το οποίο φυσικά θέλουμε να το συνεχίσουμε και στους φορείς του κινήματος και να δέσουμε ακόμα πιο πολύ με πολιτικούς, ιδεολογικούς δεσμούς όλο αυτόν τον κόσμο, με το κόμμα και τη στρατηγική του. Μάλιστα. Έχουμε τώρα από τις εκλογές και μετά υπάρχει μια πασαρέλα ονομάτων στο ΣΥΡΙΖΑ, ύστερα και από την παρέτηση Τσίπρα. Και ήθελα να σε ρωτήσω, αυτές οι διεργασίες τι δείχνουν, και να το θέσω έτσι ευρύτερα, τι δείχνουν στο χώρο της σοσιαλδημοκρατίας? Δείχνουν προφανώς μια κρίση στην διαχείριση από πλευράς σοσιαλδημοκρατίας μιας διαφορετικής, πιστευτής σε έναν κόσμο, εναλλακτικής διαχείρισης των αδιεξόδων του συστήματος. Δεν υπάρχει τέτοια εναλλακτική διαχείριση. Είναι χαρακτηριστική η προγραμματική σύγκληση του ΣΥΡΙΖΑ τα προηγούμενα χρόνια με τη Νέα Δημοκρατία, ψηφίζοντας τα μισά νομοσχέδια του Μητσοτάκη. Μια σύγκληση που φυσικά υπάρχει και από πλευράς του ΠΑΣΟΚ. Είναι διεργασίες στον χώρο της σοσιαλδημοκρατίας που απ' τη μια εκφράζουν και συγκρουόμενα συμφέροντα αστικών οικονομικών δυνάμεων. Απ' την άλλη όμως είναι μόνιμη και θα είναι, πιστεύουμε, μόνιμη προσπάθεια να διαμορφωθούν νέες συνθήκες εγκλωβισμού ενός κόσμου στη λογική ότι μπορεί να γίνει εφικτή μια άλλη διαχείριση, πιο ανθρώπινη, στα πλαίσια αυτού του συστήματος εκμετάλλευσης, στο όνομα της αριστεράς η οποία είναι για να κυβερνάει σε σχέση με την αριστερά που είναι για να διαμαρτύρεται, μια σειρά δηλαδή πλευρές τις οποίες αντιμετωπίσαμε και την προεκλογική περίοδο, θα τις αντιμετωπίσουμε και το επόμενο διάστημα. Πιστεύω με μεγαλύτερη δυνατότητα και να μην εγκλωβιστεί ξανά ένας κόσμος σε νέες αυταπάτες από τα σενάρια αυτά που γίνονται και φυσικά αξιοποιώντας την πείρα
από τις προσπάθειες που έκανε αυτός ο χώρος να εγκλωβίσει, να καλλιεργήσει αυταπάτες, να ενσωματώσει, να δημιουργήσει δηλαδή για τα συμφέροντα της αστικής τάξης της Ελλάδας ένα μοντέλο κυβερνητικής διαχείρισης το οποίο θα μπορούσε καλύτερα να δημιουργεί συνενέσεις, θα μπορούσε καλύτερα να περνάει πολιτικές σε σχέση με τη Νέα Δημοκρατία. Να θυμίσω εδώ ότι δεν είναι τυχαία τα παραδείγματα που έφερνε ο παραιτηθής πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Τσίπρας, ότι εμείς καταφέραμε με λιγότερες εντάσεις να περάσουμε το ασφαλιστικό, ναι, ότι εμείς καταφέραμε με λιγότερες εντάσεις να κλείσουμε αυτή την ψαλίδα σε σχέση με το αντιαμερικανικό. Σαν παράσημο. Το αντιαμερικανικό αίσθημα στην Ελλάδα με τις συμφωνίες που κάναμε ή την συνεχή διαφήμιση της Νατοϊκής Συμφωνίας των Πρεσπών που στόχο είχε να δημιουργήσει, πώς να το πω, την δυναμική στην νοτιοανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ. Μιας και μιλάμε τώρα για διεργασίες στον χώρο της σοσιαλδημοκρατίας και όχι μόνο, σε μερικούς μήνες έχουμε δημοτικές και περιφερειακές εκλογές, τον Οκτώβριο που μας έρχεται. Πολύ συχνά στις δημοτικές και περιφερειακές εκλογές δημιουργείται, θα έλεγα, ένας μύθος ότι ψηφίζουμε με διαφορετικά κριτήρια από ό,τι στις βουλευτικές. Ότι ο χαρακτήρας δηλαδή των περιφερειακών και δημοτικών εκλογών είναι λιγότερο πολιτικός. Είναι έτσι? Καταρχάς, στις περιφέρειες ακόμα και τέτοιες λογικές που ακούγονται είναι περιθωριακές. Οι περιφερειακές εκλογές έχουν καθαρά ένα πολιτικό στίγμα, έχουν ένα πολιτικό μήνυμα. Γι' αυτό και τα ψηφοδέλτια της Λαϊκής Συσπήρωσης μπορούν να συσπηρώσουν ευρύτερες δυνάμεις που είναι αντίθετες και στο μοντέλο το οποίο υλοποιείται στους Δήμους και στις περιφέρειες μετά από συνεχόμενες μεταρρυθμίσεις όλων των αστικών κομμάτων, η μία μετά την άλλη, της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ, του ΣΥΡΙΖΑ, ξανά της Νέας Δημοκρατίας. Όλοι αυτοί μαζί έχουν φτιάξει αυτό το θεσμικό μοντέλο με το οποίο λειτουργούν οι περιφέρειες και ιδιαίτερα οι Δήμοι. Άρα το μήνυμα της κάλπης των περιφερειακών εκλογών είναι καθαρά πολιτικό και πιστεύουμε ότι μπορεί να εκφραστεί μια νέα δυναμική ανόδου της πολιτικής επιρροής του κόμματος μέσα φυσικά και από την δράση που ανέπτυξαν οι εκλεγμένοι μας περιφερειακοί σύμβουλοι τα προηγούμενα χρόνια στις περιφέρειες, αντιδρώντας σε προγράμματα τα οποία έτρεχαν για τα συμφέροντα συγκεκριμένων επιχειρηματικών ομίλων, αντιδρώντας σε υλοποίηση πολιτικών οι οποίες με την ομπρέλα των περιφερειών και των αναπτυξιακών σχεδιασμών εμπορευματοποιούσαν και άλλο μέσα από τη θεσμική παρέμβαση των περιφερειών όλες τις λειτουργίες τις οποίες διαχειρίζεται η τοπική διοίκηση και πηγαίνοντας τώρα στους Δήμους που ίσως εκεί είναι πιο έντονο αυτό το επιχείρημα, ναι, που είπες και εσύ, μιας και είναι και πολλά τα ανεξάρτητα φρούτα που ακούγονται, εμφανίζονται πολύ σαν δίθεν ή αυτοδιοικητικές λογικές. Ουσιαστικά όλα αυτά τα χρόνια είτε έχουμε δημάρχους οι οποίοι εκλέχθηκαν με τη στήριξη της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ, του ΠΑΣΟΚ ή ανεξάρτητους που προφανώς ακουμπούν σε αυτά τα κόμματα, εξάλλου στελεχώνονται από στελέχη αυτών των κομμάτων, δεν είχαμε καμία διαφοροποίηση σε σχέση με την εφαρμογή της κυρίαρχης πολιτικής στον χώρο ευθύνης των Δήμων. Δηλαδή είχαμε μια γενίκευση της φορολογιλασίας των Δημοτών, υλοποιώντας την πολιτική η οποία σπρώχνει τους Δήμους με ίδια έσοδα να διευρύνουν την φορολογική λαϊλασία του εισοδήματος του κόσμου. Είχαμε μια γενίκευση ανταποδοτικότητας των υπηρεσιών με υποστελεχωμένες υπηρεσίες, με μια σειρά λειτουργίες που ήρθαν στην ευθύνη των Δήμων χωρίς προσωπικό, χωρίς πόρους και με κίνητρο το να πληρώσει επιπλέον ο Δημότης. Είχαμε τη γενικευμένη ιδιωτικοποίηση σημαντικών τομέων των Δήμων με άμεση και έμεση ένταξη από επιχειρηματικά συμφέροντα, από ΣΔΙΤ, από εργολάβους, από ΜΚΟ, από κάθε λογής. Και μιλάμε για κρίσιμους τομείς, διαχείριση απορριμμάτων, σκουπίδια, καθαριότητα, διαχείριση αθλητισμός, πολιτισμός, ηλεκτροφωτισμός, πράσινη χώρη, διαμόρφωση, κοινωνική πολιτική, εξαρτήσεις, όλα αυτά, σχολεία, λειτουργία σχολείων, πολιτισμός κλπ. Και φυσικά μια άλλωση των εργασιακών σχέσεων των εργαζομένων στους Δήμους, μιας και γενικεύεται πλέον το μοντέλο, οι Δήμοι να λειτουργούν με ένα ποσοστό 50-50, δηλαδή 50% περίπου υπάλληλοι εργαζόμενοι μόνιμοι αορίστου και το υπόλοιπο 50% το οποίο σαν ποσοστό μεγαλώνει εργαζόμενοι με διάφορες εργασιακές σχέσεις, με συμβάσεις, με μπλοκάκι,
με συμβάσεις ορισμένου χρόνου, με μερική απασχόληση. Όλο αυτό το μοντέλο, για να μην πλατιάζω άλλο, το υλοποίησαν δήμαρχοι τέτοιοι και άλλοι. Απέναντί τους στάθηκε σαν λαϊκή μαχητική αντιπολίτευση 100% η Δημοτική Συμβουλή της Λαϊκής Εισπύρωσης σε όλους τους Δήμους και η διοίκηση του Δήμου της Πάτρας, στον τρίτο μεγαλύτερο Δήμο της χώρας, με τον Κώστα τον Πελετίδη, που εκεί στην πράξη προσπαθήσαμε και καταφέραμε να αναδείξουμε διαφορετικές ιεραρχήσεις, διαφορετικές προτεραιότητες, να δώσουμε ανάσα σε κόσμο που δείχνει και τη δυνατότητα που έχει η πολιτική μας να παρεμβαίνει και με όρους φυσικά διοίκησης. Θα έρθουμε σε αυτό που λες, θα έρθουμε και στη συνέχεια, γιατί έχει μια σημασία ειδικά και για το Δήμο της Αθήνας. Ήθελα να μείνουμε λίγο όμως στο ζήτημα των διεργασιών. Βλέπουμε λίγους μήνες πριν από τις δημοτικές και περιφερειακές εκλογές να διαμορφώνονται συμμαχίες και να υπάρχει μια έντονη διεργασία ανάμεσα σε κόμματα όπως η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Αυτό πώς εκφράζεται σε επίπεδο Δήμων και περιφερειών? Αλλά επειδή έχουμε δει μια κινητικότητα, πώς εκφράζεται σε επίπεδο Δήμων? Θα έλεγα ότι θα υπάρχουν και διεργασίες συγκλήσεων και διεργασίες αποκλίνουσες με βάση ανταγωνιστικά σχέδια που έχουν και ο ΣΥΡΙΖΑ, μάλλον το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ και φυσικά η Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία ξεκινάει με μια λογική ότι έχω το πάνω χέρι. Έφτασε μάλιστα στο σημείο η Νέα Δημοκρατία να ανακοινώσει ότι στην επόμενη ΚΕΔΕ, πρόεδρος της ΚΕΔΕ θα είναι ο Δήμαρχος Αθήνας Κώστας Μπακογιάννης. Θεωρεί δηλαδή δεδομένο έτσι ότι το συσχετισμό και την εκλογή. ΚΕΔΕ θα έχει και το συσχετισμό, θα έχει και Δήμαρχο στην Αθήνα τον Μπακογιάννη και θα τον βγάλει και πρόεδρο της ΚΕΔΕ. Αυτό δηλαδή δεν κρατάει ούτε μια εάν εκλεγεί έτσι. Το λέω, είναι χαρακτηριστικό της λογικής ότι παίζουμε χωρίς αντίπαλο. Αυτή η λογική βασίζεται στην συμφωνία, στην ταύτιση των άλλων κομμάτων σε σχέση με την πρακτική πολιτική διαχείριση όλων των προβλημάτων των Δήμων. Δεν διαφοροποιούνται δηλαδή οι δήμαρχοι του ΣΥΡΙΖΑ από τους δημάρχους της Νέας Δημοκρατίας ή του ΠΑΣΟΚ σε σχέση με το έργο τους, σε σχέση με τις προτεραιότητες, σε σχέση με το αν συγκρούονται και πώς με την κυρίαρχη κυβερνητική πολιτική. Και φυσικά στους μεγάλους Δήμους θα επιχειρηθεί, πέρα από όλα τα άλλα, να διαμορφωθούν και σχήματα τα οποία θα ικανοποιήσουν και επιμέρους συμφέροντα επιχειρηματικά. Αυτό πώς εκφράζεται? Γιατί αυτή η πλευρά. Έχει ένα ενδιαφέρον πώς εκφράζεται αυτό που συζητάμε τώρα, ειδικά στο Δήμο της Αθήνας. Πριν πάμε στο Δήμο της Αθήνας, γιατί εκεί εκφράζεται ίσως πιο έντονα, θα πω με ορισμένα παραδείγματα. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή τρέχουν τα προγράμματα, τρέχει η περίφημη πράσινη μετάβαση. Τρέχουν μια σειρά προγράμματα. Είναι οι μαρίνες, είναι τα φωτοβολταϊκά, είναι τα αιολικά πάρκα, είναι ξενοδοχειακές μονάδες, είναι η εφαρμογή της πόλης πρότυπο τουριστικού προορισμού που δίνει τη δυνατότητα σε αυτές τις πόλεις, αυτοί που επενδύουν στα ξενοδοχεία, να επιδοτούνται, να έχουν πρόσβαση σε μια σειρά χρηματοοικονομικά εργαλεία. Όλα αυτά μετράνε, πώς να το πω, στις προσπάθειες που γίνονται σε επίπεδο και υποψηφιωτήτων. Ναι. Έτσι, γι' αυτό θα δούμε πιθανόν σε αρκετούς Δήμους και διαφορετικά σχήματα από τον ίδιο πολιτικό χώρο, τη Νέα Δημοκρατία ή πιθανόν και από το ΠΑΣΟΚ. Σωστά, ναι. Έτσι, θα έχουμε και τέτοια, επενδύοντας ή ακουμπώντας σε διαφορετικά ή συγκρούμενα επιχειρηματικά συμφέροντα. Τώρα, όσον αφορά το Δήμο της Αθήνας, εδώ ενώ φαίνεται ότι υπάρχει ο Μπακογιάννης και ψάχνεται το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ για να βρουν υποψήφιο δήμαρχο απέναντι στον Μπακογιάννη, στην ουσία στην τετραετία του Μπακογιάννη και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ με τους επικεφαλείς τους, τον κύριο Ηλιόπουλο και τον κύριο Γερουλάνο, στήριξαν όλες τις κεντρικές επιλογές της διοίκησης Μπακογιάννη. Και αυτές οι κεντρικές επιλογές λειτουργούσαν σε μια κατεύθυνση να διαμορφωθεί μια πόλη η οποία εξυπηρετεί με τις λειτουργίες της, με τη χωροθέτησή της, με τα έργα της, το τουριστικό κεφάλαιο, το κεφάλαιο το οποίο επενδύει στο χώρο της εστίασης, το κεφάλαιο το οποίο επενδύει στο χώρο, ας πούμε, του πολιτισμού, της ψυχαγωγίας. Όλα αυτά τα πλάνα τα οποία έτρεξαν και από κοινού τα στήριξαν στο Δημοτικό Συμβούλιο υπηρετούν αυτό το μοντέλο. Ένα-δύο παραδείγματα. Και θα έλεγα και ανταγωνιστικά αυτό το μοντέλο της Αθήνας σε σχέση με τον άλλο πόλο, ο οποίος διαμορφώνεται στη λεγόμενη Ριβιέρα, στο παραλιακό. Αυτά έχουν να κάνουν με τον περίφημο Μεγάλο Περίπατο, έτσι, το οποίο ουσιαστικά ήταν ένα σχέδιο να διαμορφώσει
να βάλει το κέντρο, το ιστορικό και το ευρύτερο κέντρο της Αθήνας σε μια γυάλα τουριστική, διαμορφώνοντας άξονες και λειτουργίες οι οποίες διευκολύνουν το τουριστικό προϊόν της πόλης. Το οποίο ήταν και μια τραγική εμπειρία για τους εργαζόμενους και τους κατοίκους. Βεβαίως. Το γεγονός ότι μετέτρεψαν με την πλάτη που του έδωσε ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ, γιατί τον Μάιο του 20, ενώ ξεκινούσε η πανδημία, το Δημοτικό Συμβούλιο με fast track διαδικασίες αποφάσισε το σχέδιο του μεγάλου περιπάτου που εισηγήθηκε ο κύριος Μπακογιάννης με τη στήριξη καθηγητών του Πολυτεχνείου, να τα λέμε και αυτά, και το οποίο φυσικά στην αρχική του μορφή περιλάμβανε και άλλες παρεμβάσεις, τις οποίες με τη δική μας συμβολή, την αποφασιστική, αλλά και με ενεργοποίηση επαγγελματιών, κατοίκων, φορέων, αποτράπηκαν. Μάλιστα, πολύ γιατί σημαντικό. Ζούμε την ταλαιπωρία εργοτάξιο Πανεπιστημίου 4 χρόνια, να έχουν σκορπίσει εκατομμύρια τα οποία θα μπορούσαν να κατευθυνθούν σε συγκεκριμένες λειτουργίες, σε χώρους που χρειάζεται η Αθήνα, που έχουν στοχοποιηθεί σαν ελεύθεροι χώροι και που παραμένουν τέτοιοι, θα είχαμε την περιπέτεια της Αθηνάς. Mm-hmm. Που το αρχικό σχέδιο που ξαναλέω είχαν ψηφίσει από κοινού περιλάμβανε πεζοδρόμηση. Θα είχαμε την Ερμού έως την Ασωμάτων με πεζοδρόμηση. Θα είχαμε την περίκλειστη πλάκα. Μάλιστα. Όλα αυτά αποτράπηκαν. Μετά μπήκανε σε εκπτώσεις γιατί άρχισε ο καθένας από τους αρχικούς συμπράττοντες να τραβάει την ουρά του έξω. Mm-hmm. Στην αρχή την τράβηξε ο ΣΥΡΙΖΑ, μετά διαπραγματεύτηκε ο κύριος Γερουλάνος με το ΠΑΣΟΚ την Πανεπιστημίου από 2 λωρίδες, μία κλπ. Και μπήκαμε σε αυτή την περιπέτεια στην οποία συνεχίζουμε να βρισκόμαστε. Δεν είναι όμως μόνο αυτή η περιπέτεια, είναι η περιπέτεια του Εθνικού Κήπου που εδώ και 4 χρόνια είναι ένα εργοτάξιο με ευθύνες και της σημερινής και της προηγούμενης διοίκησης. Είναι αυτό που ζήσαμε για 1 χρόνο το εργοτάξιο της κάτω πλευράς της πλατείας Συντάγματος. Σύνταγμα, βέβαια. Για να γίνει μια πλακόστρωση και για να βάλουν αλουμινένιες πέργολες. Και είναι φυσικά το μεγάλο project, γιατί εκεί πάνε τα λεφτά στην Αθήνα, 260 εκατομμύρια. Στην λεγόμενη ανάπλαση που ουσιαστικά είναι το γήπεδο μιας ανώνυμης εταιρείας και χιλιάδες τετραγωνικά ενός μεγάλου υπερτοπικού επιχειρηματικού και εμπορικού κέντρου των συστημικών τραπεζών στα κουφάρια του Βοβού. Σε αυτό το project πάνε 260 εκατομμύρια για να φτιαχτεί δωρεάν, να φτιαχτεί ένα γήπεδο με λεφτά του Δημοσίου, του Δήμου και προγραμμάτων που θα πληρώνει ο κόσμος, να το πάρει η ανώνυμη εταιρεία δωρεάν, να μην βάλει τίποτα, να το πάρει, να το χρησιμοποιεί για 100 χρόνια και μετά να το αποδώσει μετά από έναν αιώνα πίσω. Το οποίο, ξέρεις, είναι λίγο... Και αυτό το project το ψήφισαν από κοινού και αυτό το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ στο Δημοτικό Συμβούλιο. Είναι εντυπωσιακό πάντως αυτό που λες το τελευταίο, ότι το εμφανίζουν και σαν πραγματικά σαν ένα τεράστιο επίτευγμα, σαν προσωπικό στοίχημα. Όποιος, δηλαδή και τον Μπακογιάννη έχω ακούσει και πώς το λένε και από άλλους πολιτικούς χώρους, ας πούμε, γιατί, σαν ένα προσωπικό στοίχημα. Γιατί κοιτάξτε, εκτός από το γήπεδο έτσι, της ανώνυμης εταιρείας, με τα καταστήματά του, τις σουίτες του, τα πάρκινγκ του, όλα αυτά, όλα δωρεάν, πάρτα, mm-hmm. Αλαφούζε και ο αυριανός, ποιος θα είναι αυτός, έτσι, ο ιδιοκτήτης, εκτός από τον χώρο των χιλιάδων τετραγωνικών του επιχειρηματικού εμπορικού κέντρου των συστημικών τραπεζών, που είναι στην ιδιοκτησία του στα κουφάρια, ήδη τρέχουν άλλα 4 επενδυτικά προγράμματα στην περιοχή, δεκάδων εκατομμυρίων ευρώ. Άρα λοιπόν έχεις ένα project που καθαρά λειτουργεί με βάση τα συμφέροντα επιχειρηματικών ομίλων σε μια περιοχή που παραμένει υποβαθμισμένη και σε μια περιοχή που ο Δήμος της Αθήνας, ενώ ενεργοποιούνται πάνω από 350 εταιρείες μεταφορικές, logistics και διάφορα άλλες, δεν εισπράττει από αυτές τίποτα. Ναι. Αντιλαμβάνεστε δηλαδή, γιατί πώς να το πω, πολιτικές μιλάμε για το τι εκατομμύρια παίζονται που σε συνδυασμό με το μεγάλο project το ξενοδοχειακό της Αθήνας διαμορφώνουν αυτό το μοντέλο πόλης για το οποίο από κοινού ψήφισαν και φαίνεται ότι από κοινού δουλεύουν. Και όπως λέει και η Λαϊκή Συσπήρωση, δεν έχει καμία σχέση με τις ανάγκες των εργαζομένων, των κατοίκων της πόλης. Καμία σχέση. Νίκο, υποψήφιος δήμαρχος Αθήνας, όμως η Λαϊκή Συσπήρωση, είπες αρκετά πράγματα και νωρίτερα, που στηρίζεται από το ΚΚΕ, ήταν στην αντιπολίτευση τα προηγούμενα 4 χρόνια. Τι έκανε η Λαϊκή Συσπήρωση?
είπες 2-3 πράγματα. Πώς στάθηκε απέναντι στη Δημοτική Αρχή Μπακογιάννη και την πολιτική που άσκησε? Κοιτάξτε, εμείς ασκήσαμε αντιπολίτευση σε αυτή την διοίκηση και στις συνενέσεις οι οποίες συνόδευαν τις βασικές της επιλογές από τα άλλα, τους συνδυασμούς των άλλων κομμάτων, ιεραρχώντας ταυτόχρονα μια σειρά ζητήματα τα οποία κατά τη δική μας λογική είναι αυτές οι προτεραιότητες της πόλης. Ιεραρχήσαμε δηλαδή την ανάγκη να αντιμετωπιστεί η φορολαϊλασία μέσα από την γενικευμένη φοροαφέμαξη των δημοτών και ιδιαίτερα των επαγγελματιών, των αυτοαπασχολουμένων της πόλης, με ένα προϋπολογισμό με έσοδα που ξεπερνάνε τα 200 εκατομμύρια το χρόνο που μαζεύει ο Δήμος από αυτόν τον κόσμο. Και ειδικά, ξαναλέω, είναι στο στόχο της Δημοτικής Αρχής οι αυτοαπασχολούμενοι, οι επαγγελματίες, οι έμποροι, ο χώρος της εστίασης. Ιεραρχήσαμε την ανάγκη να δοθεί ανάσα στον Δημότη, προτάσσοντας την υπεράσπιση και διεύρυνση των κοινωνικών λειτουργιών του Δήμου, οι οποίες είναι υποστελεχωμένες και οι οποίες αντικαθίστανται σε μια σειρά λειτουργίες τους από ΜΚΟ, από διάφορες παρεμβάσεις άλλων. Ιεραρχήσαμε την ανάγκη να διαμορφωθούν άμεσες παρεμβάσεις στη λειτουργία των σχολείων από πλευράς υποδομών, γιατί η Αθήνα έχει ένα τεράστιο πρόβλημα υποδομής στα σχολεία. Πάνω από το 50% των σχολείων της είναι χτισμένα πριν από 50 χρόνια, άρα έχει μεγαλύτερα προβλήματα στη συντήρησή τους. Ιεραρχήσαμε τις ανάγκες στον πολιτισμό, στον αθλητισμό, στην φροντίδα των βρεφών και των παιδιών που μπορούν να εξυπηρετηθούν από το βρεφοκομείο και από τους βρεφονηπιακούς σταθμούς. Και φυσικά σταθερά στην επιδίωξή μας ήταν η διεύρυνση των ελεύθερων χώρων της πόλης, η διεκδίκηση συγκεκριμένων απαλωτριώσεων, η αξιοποίηση απαλωτριωμένων χώρων που έχουν ήδη πληρωθεί και δεν αξιοποιούνται, η προβολή συγκεκριμένων προτάσεων απέναντι στα διάφορα σχέδια που έφερνε η διοίκηση Μπακογιάννη και υλοποιούσε, δημιουργώντας συγκεκριμένα μέτωπα. Αυτή την περίοδο, για παράδειγμα, είναι σε εξέλιξη, δεν είναι μόνο ο περίπατος και η ταλαιπωρία των Αθηναίων ή το project του Βοτανικού. Συζητάνε εδώ και 4 χρόνια για την ανάπλαση στην Ακαδημία Πλάτωνος και για το περίφημο Μουσείο της Πόλης των Αθηνών, και την ίδια στιγμή το μισό πάρκο είναι ξεραμένο, έτσι, από δικές τους αστοχίες των διαφόρων εργολάβων και προλάβων, οι οποίοι προσπαθούν, πληρώνονται για να συντηρούν τους χώρους. Και την ίδια στιγμή σε αυτή την περιοχή 9 στρέμματα απαλωτριωμένα, οι περίφημοι λαχανόκηποι, παραμένουν εγκαταλειμμένοι και στα χέρια του καταπατητή και δεν δημιουργούνται αυτά που προβλέπει το ΦΕΚ, δύο χώροι δηλαδή πρότυποι, παιδική χαρά και χώροι αθλητισμού. Θέλω να πω, είναι δεκάδες οι παρεμβάσεις. Μεγάλο θέμα, για παράδειγμα, το οποίο ήρθε στην επικαιρότητα από τα Τέμπη, αλλά δεν περιμέναμε τα Τέμπη, ήταν σταθερό μέτωπό μας, ήταν η ασφάλεια και η ανάγκη για πλήρη υπογειοποίηση του ΟΣΕ στον χώρο της Αθήνας. Το γραμμόν αυτές τις αμέτρητες αφύλακτες διαβάσεις που σκοτώνεται κόσμος. Μιλάμε για 7 νεκρούς. Και την προηγούμενη εβδομάδα έγινε παρέμβαση για χαλασμένη μπάρα σε μία από τις διαβάσεις στα Σεπόλια. Μιλήσαμε συγκεκριμένα για τις 18 διαβάσεις, γιατί πρέπει να γίνει, ενεργοποιήθηκε ο κόσμος. Πιέστηκε η διοίκηση του ΟΣΕ, πιέστηκε ο Δήμος, κάτι κάνανε, αλλά θέλουν σταθερό κυνήγι. Θέλω να πω ότι στις δικές μας προτεραιότητες είναι η καθημερινότητα. Αυτό είναι ένα θέμα που το έχει παλέψει πολύ η λαϊκή συσπήρωση πάντως και με κινητοποίηση στα προηγούμενα 4 χρόνια. Και από το παρελθόν έρχεται αυτός ο αγώνας, ο οποίος έφερε αποτέλεσμα την υπογειοποίηση έως το σταθμό Λαρίσης. Ναι. Από το σταθμό Λαρίσης στον Πειραιά είναι επίγεια η γραμμή, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Και το ωραίο είναι ότι μάθαμε στη συζήτηση ότι και ο Δήμος της Αθήνας και ο κ. Μπακογιάννης είναι υπέρ της υπογειοποίησης. Α, ναι. Και στην ερώτηση τι έχετε κάνει, γιατί στην Πάτρα ο αγώνας για υπογειοποίηση που έχει κατακτηθεί για να μην χωριστεί η πόλη σημαδεύτηκε από κινητοποιήσεις, από αγώνες, από αποφάσεις Δημοτικών Συμβουλίων, από παρεμβάσεις στην Αθήνα, με αποτέλεσμα να δεσμευτεί η προηγούμενη κυβέρνηση και να αναγκάζεται και η σημερινή, μάλλον του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Δημοκρατίας, στην υπογειοποίηση. Στην Αθήνα τι έχει κάνει ο Μπακογιάννης για την υπογειοποίηση? Το ξέρει κανένας? Κανένας. Απλά ενδιαφέρεται. Απλά ενδιαφέρεται. Θέλω να πω δηλαδή ότι αυτά είναι συγκεκριμένα ζητήματα τα οποία ο άλλος τα καταλαβαίνει. Γιατί ξέρεις, η γενική πολιτική αντιπαράθεση
έχει μια αξία όταν μιλάμε για το Δήμο, όταν γιώνεται σε μια δύσκολη καθημερινότητα που έχει ο άλλος. Είναι προφανές αυτό και είναι από τα πιο κρίσιμα ζητήματα αυτό που λες, ναι. Που σου δημιουργεί αντιστάσεις. Και όταν δεν συμβαίνει αυτό, τότε είναι και ευάλωτος ένας κόσμος στο να παίζει στη λογική που του πασάρουν του ικανότερου μάνατζερ, του ικανότερου διαχειριστή, ναι, ναι, του φρέσκου ναι, προσώπου κτλ. Όταν δεν υπάρχει αυτό. Νίκο, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρώτη προεκλογική συνέντευξή σου στο podcast του 902. Έχουμε 3,5 μήνες μπροστά μας, θα τα ξαναπούμε σίγουρα. Λιγότερο είναι, δεν είναι 3,5. Λιγότερο είναι. Να είναι 3. Κάποιο σβήνω, έτσι, κάτι σβήνω. Να είναι 3. Ιούλιος, Αύγουστος, Σεπτέμβρης. 8 Οκτώβρη είναι. Τελείωσε. Και είμαστε δεν έχουμε καθόλου χρόνο, είμαστε λοιπόν. 7, 6, είμαστε 5 Ιουλίου. Ορίστε, 3 μήνες. Λοιπόν, 3 μήνες έχουμε μπροστά μας, θα τα ξαναπούμε. Σε ευχαριστώ και πάλι πάρα πολύ. Εμείς θα τα πούμε σύντομα και μέχρι να τα πούμε, στο 902.gr και το Ριζοσπάστη μπορείτε να βρείτε τις πραγματικές ειδήσεις.